Είμαι έτοιμη να σας δείξω το πιο δροσιστικό γλυκό που θα τρώτε και θα παραμιλάτε. Sweet Andres and Fruit, ξέρετε πάντοτε. Λοιπόν, θέλουμε 2 φακελάκια τζέλι κεράσι. Ένα ποτήρι ζεστό νερό. Εγώ το βάλα σε φλιντζάνι για να το ζεστάνω. Το θέλουμε να καίει το ποτήρι με το νερό για να διαλυθεί πολύ καλά το τζέλι μας. Μου σκομυρίζει παρεπιπτόντως. Θα μου σκοβολά αυτόν το γλυκό σας. Να κατέβουμε έτσι πάρα πολύ καλά. Προσθέτουμε είναι ζουμίνα από το κομπόστο που θα δείτε σε λίγο. Και ένα ποτήρι παγάκια, περίπου 12 παγάκια, για να μας κρυώσει τον τζέλι μας και να μπορούμε να συνεχίσουμε τη συνταγή μας. Ανακατεύω μέχρι να γιώσουν τα παγάκια. Άρχισαν να γιώνουν τα παγάκια μας, έρχεται στη θερμοκρασία που θέλουμε, δεν πρέπει να είναι ζεστό το μείγμα μας. Και θα προσθέσουμε υπέροχο γιαούρτι στραγγιστό που δεν το αλλάσω με τίποτε, είναι καταπληκτικό για τα γλυκά μας. Θέλουμε μισό κιλό, άρα το μισό του, αυτό είναι 1 κιλό. Και θα μου βάλετε το μισό από το 1 κιλό. Να ανακατεύω πολύ καλά, πάρα πολύ καλά ανακατεύω. Μόλις ανακατέψουμε πολύ καλά, βρίσκουμε ένα δοχείο της αρεσκίας μας, μπορεί να μπει και σε φόρμα ή σε απλό ταψί. Και αδειάζω αυτόν το μείγμα μέσα. Αδειάζουμε σιγά σιγά το μείγμα μας εδώ πέρα, όπου θέλουμε φυσικά, όπως σας είπα. Και θα προσθέσω φρούτα της αρεσκίας μου. Εγώ προτίμησα κομπόστου φρούτα που έχει μέσα διάφορα. Μπορείτε να μην βάλετε καθόλου φρούτα, όπως θέλετε εσείς. Θα βάλουμε στο ψυγείο για 5 ώρες και θα το απολαύσουμε.